10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. New Wrestling Association Radio Show WrestleMania Preview. Με τον Στέλιο Βατζόπουλο, τον Γιώργο Ναστούλη, τον Κωστάκη Παπαδόπουλο και τον Γιαννάκη Μπάλα. Takes a heart, don't leave me so cold. Ναστούλη! Έλα. Έλα πιο κοντά στο μικρόφωνο. Μάλιστα. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Φυσικά. WrestleMania Preview Radio Show Part 1. Μετά από πολύ καιρό επιστρέφουμε. Από το SummerSlam έχουμε να κάνουμε. Πάντα. Έχουμε και δυο παιδάκια μαζί μας, άκουσα. Ναι, κάπου εδώ στη γωνία θα είχαμε να καθούμε. Πόσους λένε γαμό, το ξέχασα. Κάτσε να το σκεφτώ. Γιώργο, πώς τον λένε ένα. Γιάννη. Ναι ρε μα, σωστά. Γιάννη και τον άλλο Κώστα. Ναι ρε μα. Άντε μαλάκες. Βγάλτε το mute. Μουνόσκυλα! Μουνόσκυλα! Γιατί φωνάζεις? Ξέρω, έτσι μου ήρθε. Τι κάνετε καλά, κάτε παιδιά και παιδιά. Ρε μαλάκα Ναστούλη. Ναι ρε, ναι. Γιαννάκη. Γιαννάκη. Ναι. Είσαι. Πού είσαι Γιαννάκη? Εδώ είμαι. Μίλα στο κοινό σου. Ξέρετε, είπαμε ποιοι είμαστε. Ποιοι είστε? Είστε. Λοιπόν, εγώ είμαι ο Μπάλας και μαζί με τον Κωστάκη Scott Breaker καλώς ήρθατε εδώ στο Radio Show Μετά από καιρό. της WrestleMania 2, ναι. Είχαμε πολύ καιρό να το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, τι έχω να πω εγώ? Μαζευτήκαν όλα τα παρτάκια εδώ πέρα. Οι ιδρυτές του Radio Show, στο πω έτσι, και αυτοί που το συνέχισαν, ξέρω εγώ. Εδώ τον Ναστούλη τον ξέρετε, καλό παιδί, γαμμένος. Συγγνώμη ρε φίλε, το κάνεις, λες και ήταν πρώτη, σου κάνουν ξέρεις ραντεβού στα τυφλά, είναι καλό παιδί, είναι ωραίος, ελαφρυνός. Εντάξει, ηρέμησε. Θα μας βγάλεις και πούστιδες τώρα, να ξέρω. Όχι, σε παρακαλώ, Κωστάκη, σε παρακαλώ. Ξέρω, είπαμε μια ζωή παθαίνος, εντάξει. Λοιπόν, επειδή βλέπετε ότι με κοροϊδεύουν εδώ, θέλω να μιλήσει ο Γιαννάκης, γιατί εγώ δεν τα βγάζω πέρα. Ωραία, τι να πω εγώ. Να πεις για το pre-show. Δεν ξέρω τίποτα, με βάλανε εδώ πέρα για να σχολιάσω. Δεν θα είμαι εγώ αυτός που θα λέει τις παπαριές, εσύ θα είσαι αυτός που θα λέει τις παπαριές, οπότε άρχισε εσύ. Ωραία. Λοιπόν, Πες την παπαριά. θα πω την παπαριά. Ρίξτε τα. Έχουμε pre-show. Ωραία παπαριά. Μη χειροκροτάς. Περίμενε. Το οποίο pre-show δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα. Αλλά έχουμε pre-show. Μπράβο. Ναστούλη, πες κάτι, βοήθα. Τι να πω ρε φίλε, μακάρι να είναι καλό το free show, γιατί το υπόλοιπο show προβλέπεται φοβερό. Πώς τα λες? Έτσι. Ελπίζω να έχουμε καλή αρχή. Ωραία. Αφήστε το pre-show, λέω εγώ. Μπράβο. Πάμε κατευθείαν στο undercard, Ναι, πάμε. που είναι ήδη ανακοινωμένα, ξέρω εγώ. Πάμε. Καταρχήν, ξέρεις τι, εγώ λέω να υπενθυμίσουμε ένα λεπτάκι πως ακόμα αγώνας pre-show δεν έχει βγει. Είμαστε λίγες μέρες πριν την WrestleMania, είναι όλα έτοιμα από matchcard εκτός από το pre-show το οποίο δεν έχει βγει. Μόλις το είπαμε εγώ και είπατε. Εντάξει ρε παιδιά, εγώ το υπενθύμησα. Εντάξει. Γιαννάκη, ποια είναι η άποψή σου Για τι πράγμα? για το pre-show? Ότι δεν ξέρω ποιο είναι. Ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ θετικά. Πάμε κατευθείαν στο τέτοιο,
Undercard. Ναστούλη, πες το. Ωραία, το πρώτο μάτς ανακοινώθηκε πριν λίγο ουσιαστικά ποιο θα είναι για την Intercontinental Zone. Ο πρωταθλητής Rey Mysterio θα υπερασπιστεί το τίτλο του απέναντι στον Αντώνιο Σεζάρο. Δηλαδή αλλιώς είναι ο Σπύρος Χιώρης με το Intercontinental Championship, ο οποίος θα αντιμετωπίσει τον Διονύση Μέντς. Ωραία. Να συμφωνήσω με τα παιδιά κι εγώ. Λοιπόν, ας πάμε πίσω καταρχήν. Ο Σπύρος πήρε την Intercontinental πολύ απότομα, ας το πω έτσι. Δηλαδή έπαιξε με τον George στο pay-per-view, πήρε το title. Έτσι. Ναι. Γιαννάκη, λέγε. Λοιπόν, δεν είχα παρακολουθήσει και πολύ. Λοιπόν, ο Σιόρης είναι ωραίος. Είχε πάρει τη δουλειά των Rollins και δεν ξέρω και πολλά από αυτόν, αλλά ξέρω ότι ο Σεζάρο, έτσι, Ναι. Ναι. ο Σεζάρο ήταν μαζί μου στη Ministry, αν θυμάστε, έτσι. Ποια είναι αυτή, δεν την ξέρω την κυρία. Ναι, σταμάτα εσύ γιατί δεν έχεις κάνει πολλά με τη δικιά σου ομάδα. Τι δεν έχω κάνει, τι δεν έχω κάνει εγώ. Θα μιλήσω, γιατί με έφερες εδώ, με έφερες να μιλήσω. Θα μιλήσω Κάνε popcorn, Λοιπόν, εγώ είχα αυτό το παιδί, να μιλήσω. Άναψα τσιγάρο του μεταξύ, γιατί ήθελα να μου αρέσει για τις τέτοιες, για τις team, τις faction που είχατε. Εντάξει, δεν έχετε καταλάβει ποιο γαμάτι faction ήταν η The Order. Ωραίο, καλό. Ήταν μια Είμαι σίγουρος ότι μόνο εγώ τη θυμάμαι. Είναι μια faction του ενός μήνα η οποία απλά έχει ένα ωραίο Titantron, νομίζω, και αυτό. Titantron, ψέματα, ούτε καν θα είναι. Φίλοι μου, η καλύτερη faction ήταν η καινούργια Heyman Hustle, το Reunion. 6-1, νίκες, ήττες νίκες. Ναι, τη διέλυσε ο Χάρτ πιο γρήγορα από ότι ο Κωστάκης ένα τσιγάρο. Τέλος πάντων, παιδιά, παραστατνόμαστε. Πάρα συνέχισε για τον Σεζάρο. Εγώ λέω να αναλύσουμε λίγο το παιχνίδι, πώς θα είναι του Ρέι με τον Σεζάρο και τις δυνατότητες. Μισό να πω αυτό. Ξέρω ότι ο Σεζάρο λοιπόν είναι καλός, έτσι. Ναι. Και πιστεύω ότι μέχρι τώρα άξιζε ένα μύθικα title που δεν το έχει πάρει μέχρι τώρα. Οπότε ίσως είναι τώρα αυτό. Καταλάβατε τι είπα. Πρέπει να γίνεις λίγο Έλληνας, αλλά θα τα βρούμε στην πορεία. Από τη γνώμη μου. Πες, Κωστάκη. Πιστεύω, κοίταξε, οι δυνατότητες του Σεζάρο τις έχουμε δει πολλές φορές, βέβαια πιστεύω έχει πέσει κάπως, έχει καιρό να όλες τις θυμάμαι καλά, σε pay-per-view ειδικά. Νομίζω ότι το τελευταίο του pay-per-view πρέπει να ήταν όταν τον νίκησε εγώ στο SummerSlam. Σε Survivor Series. Survivor Series, κάτι τέτοιο έγινε. Εντάξει, πιστεύω πως αν ο Σεζάρο είναι όπως είναι παλιά, μπορεί να πάρει το Championship. Ο Ρέι, από άντρες τη γνώμη μου, αν πείτε με τη γνώμη αυτή τη στιγμή, δηλαδή και σας νοιάζει το πουλάω γιατί είμαι ωραίος και έχω ωραία μάτια και ωραία μαλλιά και ωραία χρώμα. Θα πάω μάτια. Λοιπόν, ας πούμε, πιστεύω ότι ο Σεζάρο έχει πολύ άνετα το Ρέι. Ο Ρέι πήρε το Championship πάρα πολύ βιαστικά, το άφησε ουσιαστικά ο Τζόρτζης. Δεν ξέρω πολύ καλά τις δυνατότητες του. Εντάξει, από εδώ και πέρα τώρα μπορεί να μας κάνει την έκπληξη, εγώ υποστηρίζω Σεζάρο. Είναι η γνώμη μου. Ναστούλη. Ναι, ο Σεζάρο έχει δείξει το λόγο στην αξία του ψήφου και μπήκαν τους Κωστάκης, αλλά εγώ θα πάω με το Ρέι και πιστεύω για ένα δικό μου προσωπικό λόγο, δεν ξέρω γιατί, ότι θα έχουμε πρώτα. Όταν σας λέω ότι ο Αστολής είναι γκέι, δεν μ' ακούει, λέτε θα πάει με το Ρέι. Πώς είναι να πάει με το Ρέι, ρε μαλάκα. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, να μιλήσω κι εγώ. Εγώ δεν θα πάω με το Ρέι, αλλά πιστεύω ότι θα κερδίσει ο Ρέι. Ο Τσεζάρο έπαιξε τώρα πρόσφατα σε ένα SmackDown, Raw, τι ήταν, δεν θυμάμαι. Έπαιξε με το Χόλ τέλος πάντων, ναι, έκανε καλή εμφάνιση σχετικά για τον αντίπαλο που είχε, ξέρω εγώ, ήρθε ένα... 5-2 ήρθε. 5-2. Ναι. Φαίνεται ότι το έχει ο Τσεζάρο ακόμα, εγώ βλέπω, αλλά πιστεύω ότι ο Ρέι θα κερδίσει στη WrestleMania. Δεν ξέρω γιατί, αλλά
έχει πολλές δυνατότητες αυτό το παιδί, παρόλο που δεν παίζει τόσο συχνά όσο θα έπρεπε. Και είναι καινούριο σχετικά στο NWA και πιστεύω ότι, όπως είπα, πιστεύω ότι έχει δυνατότητες και έχει μέλλον πάνω στο quiz. Οπότε, εγώ Ρέι ο Ναστούλης, Τσεζάρο, Μπάλας και Κωστάκης. Τσεζάρο δεν κοτόφιλο. Τι? Τσεζάρο δεν κοτόλο. Δεν κοτώ. Η Ministry έχει κύρος. Ποια είναι αυτή, δεν την ξέρω. Πάλι, να σου κάνω μια ερώτηση, Παντόπουλε. Λέγε. Εγώ δεν περίμενα καταρχάς να βάλεις τον Σεζάρο. Με ποια κριτήρια το διάβεις το αντίθετο, ξέρω εγώ. Από τη στιγμή, ξέρω εγώ, από τη στιγμή που οι contenders θα μπορούσαν να είναι ο Άξελ που έχει 0-0 και δεν έχει παίξει κανένα μάτς ακόμα και ένας Άμπρουζ που έχει 0-5, ξέρω εγώ, δεν έχει πάρει ούτε νίκη στο NWA, ο πιο λογικός που θα έπρεπε να μπει είναι ο Τσεζάρο. Να πω κάτι. Πες. Δεν θα μπορούσες να συνομιληθείς με τον NWA σαν, πώς λέγεται, general manager και σουξουμούξου μανταλάκια, να κάνει ένα mini τουρνουά 4 ατόμων, στο NWA και να πάρεις κατευθείαν ένα ταλέντο να παίξει στη WrestleMania, να πάρει φωτιά, πώς λέγεται, να ανάψεις ένα πυρσό ουσιαστικά. Μπορεί αυτό το παιδί να έχανε και να γαμιόταν μετά και να ξανανεύει. Περίμενε. Θα ήταν πολύ έξυπνο. Περίμενε. Με την ίδια λογική ο Τουρλάκης θα πούμε τώρα να παίζει για την Intercontinental. Όπα, γιατί δεν μπήκε ο Τελωρίο. Όπα, μια ερώτηση εδώ. Θα σας απαντήσω έναν. Ναστούλη, πες λίγο. Ο Τελωρίο, για ποιον λόγο δεν μπήκε. Πρώτον, ο Τελωρίο δεν θέλει να παίξει WrestleMania. Για δικούς του λόγους. Αν διαβάζει. Όχι διαβάζει. Το παιδί είναι λίγο για τον Μπούτσο. Με ανάγκασε αυτό να το πω. Γιαννάκη, λέγε. Είπα ότι ο Παβέλης είναι κάμπλας γιατί με ανάγκασε αυτό να το πω. Για τον Μπούτσο είναι. Ναι, τι πράγμα σχολιάζουμε το Παβέλη τώρα, σχολιάζουμε. Δεν σχολιάζουμε τίποτα. Λοιπόν, εγώ λέω Ρε Μυστέριο, ο Αναστόλης λέει Ρε Μυστέριο, Κωστάκης και Γιάννης λένε Τσεζάρο. Πάνω στο επόμενο. Που να το πεις εσύ. Να το πει ο Κωστάκης. Λοιπόν, επειδή τα λέω ωραία και μεταφέρω τα θέματα, το επόμενο match είναι για το United States Championship, είναι triple threat αγώνας. Έχουμε τον πρωταθλητή Daniel Bryan, για μένα πολύ άξιο άτομο, και αρχικά ήταν ένα βέλο από ό,τι κατάλαβα, απλά έκανε έναν διαγωνισμό τελείως promo cutting contest, να το πω, με κάποιο συγκεκριμένο θέμα, και βγήκε στην ίδια ομολογία και ο Damien Sandow και ο Fandango. Και έτσι έχουμε ένα triple threat match για το United States Championship. Κοιτάξτε, εντάξει, τα παιδιά τα ξέρουμε, πιο πολύ τον Daniel Bryan γνωρίζουμε, εγώ προσωπικά δηλαδή. Γνώμη μου είναι ότι θα γίνει η retain ή θα κάνει κάποια έκπληξη ο Sandow μέσα από εκεί που δεν το περιμένουμε. Δεν πιστεύω στο Fandango γιατί δεν τον έχω σκαουτάρει, ας πούμε, σε έναν τύπο δεν έχει τύχει να καθώ ασχοληθώ με το πώς παίζει. Μπορεί κάποια στιγμή να με εντυπωσιάσει και να προσέξω τον τρόπο που παίζει. Ωραία. Ναστούλη. Ναι. Και εγώ πιστεύω για retain θα πάει το πράγμα. Πρέπει να είναι ένας πολύ καλός squeezer. Το ξέρουμε όλοι μας το Χρήστο Δεξιώτη. Πιστεύω όλα το retain. Αυτά. Ναι. Και είναι εκτός αν μπορέσει να κάνει κάτι σαν. Αλλά δεν το είναι. Μπάλα. Γιάννη. Ναι, εδώ είμαι. Λέγε. Ναι. Νομίζω υπερισχύει ο Μπράιαν σε ικανότητα από αυτούς τους τρεις αρκετά, έτσι. Θα συμφωνήσω σε αυτό, ναι. Ναι. Οπότε... Έτσι όπως το βλέπω εγώ, ο Μπράιαν θα κάνει ένα dominate. Πιστεύω θα δείξει ότι αξίζει το τίτλο, ότι αξίζει σαν quizzer και θα έχει ένα WrestleMania μόνο και θα κερδίσει. Κοίτα, ξέρεις κάτι, σε όλο το δεν είναι τόσο εύκολο. Ας πούμε, δες τι γίνεται. Θυμάμαι όταν παλιά είχα κάνει το μεγάλο reign, όποτε βρισκόμουν σε αγώνα του 1v1, υπήρχε μια μεγάλη δυσκολία. Το triple threat match μπορεί να σε κάνει να χάσεις τον τίτλο ενώ πραγματικά δεν αξίζει να το χάσεις. Που δεν μιλάω για τα παιδιά τώρα, γενικά μιλάω. Έτσι. Ένα triple threat match μπορεί να σου φέρει πολύ άσχημο αποτέλεσμα, όπως είναι και το Chamber. Το Elimination Chamber, ας πούμε, που συνήθως ο Champion, εντάξει, πρέπει να κάνει retain, γιατί εντάξει, συνήθως το παίρνει σε ένα Rumble το Championship. Ας πούμε ο Edge μπήκε στο Chamber
και του άξιζε πιστεύω να κρατήσει έστω ένα επιβεργείο του Championship και ήταν άτυχος που μπήκε στο Chamber. Οπότε τα μάτς που είναι άνω του 1-1 φέρουν ένα επίπεδο δυσκολίας από μόνα τους. Να διακόψω λίγο. Δηλαδή πιστεύεις ότι αν ο Edge είχε καλύτερη θέση στο Chamber, βασικά Edge ήσουν 5 ή 6? Ήμουνα έκτος, δεν είχα πρόβλημα, μια χαρά, απλά Πολλά το Chamber. εγώ έφερα το Chamber ως παράδειγμα, γιατί είναι θεωρητικά είναι δύσκολο μάτς, ναι, είναι δύσκολο μάτς για το Champion. Ναι, δηλαδή ξεκίνησα από νούμερο 1, πήρα τάπησα. Εγώ και ο Κωστάκης Τζαβάνα, και εσύ δεν πάμε, πήγαμε στο Chamber και είχαμε και ένα έξτρα άγχος για τη θέση μας, γιατί ήταν πολύ αντίπαλοι και ήταν και δύσκολο. Εντάξει, επειδή ξεφεύγουμε, το Chamber είναι άκυρο στο Triple Threat. Για παράδειγμα, ναι, μωρέ, εντάξει, συμφωνώ. Εγώ πιστεύω ότι θα καθαρίσει εύκολα ο Brian σχετικά. Δηλαδή πιστεύω ότι ο Σάντος δεν έχει τη δυνατότητα να πάρει το title τώρα προπαντός από τον Brian που είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Δηλαδή και πιστεύω ότι κάποια στιγμή και ο Brian πρέπει να κάνει ό,τι έκανε και ο Rollins, να πάει για main event picture, δηλαδή να κάνει drop το title. Δεν ξέρω πότε πρέπει να το κάνει drop, αλλά πιστεύω ότι πρέπει να το κάνει και αυτός drop. Δηλαδή απλά, να σου πω, συγγνώμη που σε διακόπτω, ο Brian θυμίζει τον Jericho. Πολύ. Καμία σχέση. Όχι ρε παιδί μου, σαν άτομα δηλαδή, σαν σιώτης. Σαν Quizzer ρε παιδί μου, όχι ρε, σαν Quizzer. Δηλαδή ρε παιδί μου κράτησε την Intercontinental μέχρι ενός σημείου, έμεινε σε αυτό το επίπεδο ξέρω εγώ και μετά πήγε για Montagel. Αυτό πιστεύω ότι μπορεί να κάνει και Brian. Ναι. Γιάννη, τι πιστεύεις? Ναι, για τον Brian συγκεκριμένα. Ναι. Είπα ότι εντάξει, είναι στο Midgard του Raw είναι εντελώς κορυφή ο Brian που βλέπω εγώ. Τώρα θέλω να σου πω για το μέλλον του Brian. Το βλέπω να κρατάει τη ζώνη για όσο είναι, άμα θέλει να τη χάσει ανεβαίνει για NWA title Atlanta. Ναι, να σου πω τη γνώμη μου βασικά. Κοίτα, είναι από τα πιο δυνατά κομμάτια του Raw, δηλαδή ο Hart, ο Taker και ο Daniel Bryan για μένα είναι τα πιο δυνατά κομμάτια του Raw αυτή τη στιγμή έτσι όπως είναι το roster. Απλά πιστεύω ότι θα είναι λίγο fail αν κάνει drop το title σε κάποιον άλλο, σε κάποιον παραδείγματος χάρη στον Ryder, δεν ξέρω, σε κάποιον άλλον κάνει drop το championship και πάει για μεγάλο championship και δεν καταφέρει να κάνει κάτι, θα είναι fail. Δηλαδή πρέπει ο ίδιος να λέει μέσα του ότι είναι 100% έτοιμος για να τα καταφέρει. Αυτό ρε παιδί μου, το ίδιο και ο Rollins, που εντάξει αυτό είναι το άλλο κομμάτι, αλλά είναι η ίδια κατάσταση με το Rollins, που αν ας πούμε αποτύχει μία-δυο φορές, μετά εντάξει. Κλείστε το Facebook. Θα πούμε περισσότερα μετά, Μπατζόπουλε συνέχισε. Να σας διορθώσω καταρχήν, να διορθώσω λίγο το Κωστάκη. Ο Πάλας είναι πολύ κατώτερος από τα άτομα που είπαμε. Πες μου πάλι εγώ που κολλά συζήτηση. Μα σε αναφέραμε για main event. Μην είμαστε κακά παιδιά. Λοιπόν, είπαμε Brian, δηλαδή πιστεύουμε οι περισσότεροι Brian, έτσι. Όλοι Brian. Όλοι Brian πιστεύουμε. Brian, γιατί ρε φίλε, ο Brian εντάξει. Αξίζει αυτή τη νίκη στη WrestleMania. Ναι, και εγώ το πιστεύω ότι θα πάει για retain. Ναι, δηλαδή είναι σχεδόν σίγουρο. Κλείνουμε το part. Πάμε για part 2. Εδώ θα είμαστε και οι 4. Ξέρετε εσείς. Είπα κάτι για το Facebook. Μη σας πάρει κανένας διάολος. Παράρασε, πάμε σε επόμενο. Πάμε στο part 2. Έγινε. Τα λέμε στο part 2.